ρε φίλε, μπροστά μου θέλω. Εδώ μπροστά φιλός. Έλα. Έλα, ρίχτω το κολλίδι, αγόρι μου. Λέγε ρε φίλε. Εσύ άχρηστος, δεν Εγώ ξέρεις. έκανα πρασινή κολλιά. Εσύ μαλάκας. Dollar, that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming, and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something. All that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old troublesome road, and I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground, 'cause everything around me is falling down. And all I want is for someone to help me. Αύριο να με πας Μπογιάτη. Αύριο να με πάει. Πάμε ρε μαλάκα αύριο Μπογιάτη, κάνε μου αυτή τη χάρη. Και ό,τι θέλεις θα σου δώσω. Μπαμπά. Θες ζάντα. Θα αδερφή έχεις. Έχω αυτού. Τι πήρες? Έχω ορκίσει εγώ και ο Νίκος, κοιτάξτε τι μου έδωσε. Τα λίστεψε και μου το έδωσε. Θέλω να σου δώσω παιδάκι μου ένα δίφραγκο. Όχι. Γιατί ρε κολόπεδο, ευλακά. Κάρδα. Πουτς. Κάρδα. Πουτς. I had a job, but the boss man let me go. He said, I'm sorry, but I won't be needing your help no more. I said, please, Mr. Boss Man, I need. Αμάν. Τι σου λέει ρε? Θα γίνεις διάσημη. Για να με βάζετε εδώ στο Facebook. Όχι, μόνο στο YouTube. Δεν μιλάμε. Κοίτα, δεν σε ξέρω και πολύ καλά. Όχι. δεν Απάντησε. μιλάμε το καλοκαίρι. Όχι, δεν είναι αυτό. Τώρα εσύ. Τι, Απάντησε. δεν Απάντησε. άκουσα την... Δεν σε ξέρει, μιλάγατε το καλοκαίρι και τώρα δεν μιλάς λέει. Δεν είχαμε μιλήσει. Δεν είχατε μιλήσει. Με τον Ζάφο μιλάγες. Με τον Ζάφο μιλάγες. Όχι. Με έναν Άλεξ μίλαγα. Με ένα... Τον Ξανθό. Κάνεις πλάκα, δεν είσαι Άλεξ. Εγώ με Πω, μελαχρινός, ρε όχι. Τι είμαι μαλάκα εγώ. ρε! Ρε δεν πάει καλό ο κόσμος ρε! Κάκουρας, κάκουρας. Μία ποτάκι. Παιδί, κοίτα.